Έλα, Τάκη. Λέγε. Είμαι Βάζελος και θέλω να σε ρωτήσω. Πού κουρεύεσαι? Άδεια! Άντε ρε Βαζελάκια! Πάγαμε 3! Ρε Τσατσέτσι κάνε μοτέλη σκόμενα! Σε γαζώνει από πίσω και από μπρος! Δηλαδή εντός και εκτός έδρας! Το σουρωτήρι αυτό που βάζει η κυρά στα μακαρόνια! Έτσι τον έχω κάνει! Πάει και με φασολάρα και τα κλώσει και να ζήσει! Άντε γεια! Άντε γεια! Τάκη, Επόμενο τηλεφώνημα, ποιος? χωρίς τα λιοπούτσα. Άντε γεια! Ναι, δώσε τον 30 πόντους κάθε χρόνο, σου γαζώνω 30 πόντους μαλάκα! Δώσω! Και στο πινκ πονγκ σε γαζώνω! Άντε γεια! 3, 2, 1, πάμε! Ναι. Τηλέφωνο. Πες το όνομα. Πες το όνομα, αγόρι μου. Κώστα. Πες το όνομα. Έλα, Τάκη, καλησπέρα. Ή μάλλον, bonsoir. Άντε γεια. Άντε γεια. Έτσι πες το τέρμα, ρε. Πες το πλατούρι. Από τη μάνα την αποφέρτε. Τι έκανα σήμερα, κάτω προς, δύο ώρα. Δεν την κάνει. Για τον εργοτέλη. Άντε. Το τυροπίπε. Έτσι. Ποιος είναι? Έλα! Είμαι Βάζελος, πληρώνω και θέλω να μιλήσω! Άντε γεια! Εκεί είναι! Έτσι ήταν με το πιστόλι να πέσει! Το δωματιάτι γυναίκα να πέσει!